Φίλες και φίλοι του Αθλητισμός 24.com, μαζί μου είναι ο πρόεδρος του Δόξας Βόλακα, ο κύριος Αρτώνης Τερμετζής. Πρόεδρε, καλησπέρα, καλή πρωτοβουλευτική σεζόν. Καλησπέρα, ευχαριστώ και το ίδιο εύχομαι και εγώ, χωρίς τραυματισμούς και να κυλήσει η χρονιά ομαλά. Είδαμε τη Δόξα Βόλακα πέρσι να χάνει το πρωτάθλημα στα σημεία κατά μία έννοια, με 2 βαθμούς διαφορά από την Νέα Μισό, τον Πάπου Νέας Έμισου. Τι να περιμένουμε για τη φετινή σεζόν? Η ομάδα, εγώ το έχω πει κατηδίαν σε συζητήσεις, θα το πω και δημόσια. Πέτυχε θαύμα τη σεζόν 2022-2023. Ξέρουμε τις ιερικές συνθήκες που επικρατούν εδώ. Ακόμα και τώρα, έχοντας έρθει από τη Δράμα με 36 βαθμούς και έχουμε 18 βαθμούς και ένα αεράκι, καταλαβαίνουμε και βλέπουμε και ξέρουμε πόσο δύσκολα είναι. Πόσο μάλλον για το χειμώνα, όπου οι ποδοσφαιριστές δεν κάνουν κανονικές προπονήσεις και αναγκάζονται να κάνουν προπονήσεις στο γυμναστήριο. Και όχι μόνο. Στο γυμναστήριο αναγκαζόμαστε, ναι, πηγαίνουμε, αλλάζουμε γήπεδο. Πηγαίνουμε στη Δράμα, στο γήπεδο του Μιλοποτάμου, της Ένωσης, όπου βρούμε γήπεδο κατάλληλο για προπόνηση, πηγαίνουμε και κάνουμε προπόνηση εκεί. Οι συνθήκες στο χειμώνα είναι δύσκολες, όπως το είπες, αλλά εμείς κάνουμε τα πάντα για να είναι η ομάδα πάντα σε ετοιμότητα. Τη φετινή χρονιά πώς τη βλέπουμε? Τώρα, για αυτό που είπες, εμείς τη χρονιά 22-23 στεφτήκαμε πρωταθλητές, δεν καταφέραμε στο τελευταίο παιχνίδι να βγούμε στη Γάμα Εθνική. Ναι. Προσπαθήσαμε να το επαναλάβουμε πέρυσι. Δεν τα καταφέραμε πάλι για 2 βαθμούς. Θα το προσπαθήσουμε και μια τρίτη φορά και φέτος. Άσχετα βέβαια, φέτος θα είναι ακόμα πιο δύσκολα. Ναι, γιατί υπάρχει και η Δόξα Δράμας. Φέτος το πρόγραμμα θα είναι πάρα πολύ δύσκολο και πολύ ανταγωνιστικό. Εμείς την προσπάθεια θα την κάνουμε τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Φίλες και φίλοι του Αθλητισμός 24.com, μαζί μου είναι ο προπονητής Δόξας Βόλακα, ο Λευτέρης Ροδίτης. Λευτέρη, καλησπέρα, καλή ποδοσφαιρική σεζόν. Καλησπέρα, Αντώνη. Καλώς ήρθατε για μια ακόμη φορά μετά από χρόνια στην. Αφού είπαμε μετά από χρόνια, θα ήταν λογικό κιόλας. Στο φιλόξενο χωριό του Βόλακα. Ωραία. Πάμε να δούμε, να κάνουμε μια πολύ μικρή ανασκόπηση. Γιατί, όπως είπες, είπαμε, η ομάδα πέτυχε δεν θα το πω κατόρθωτο, το πολύ σπουδαίο να πάρει το πρωτάθλημα, να πάρει το κύπελο τη σεζόν 22-23, έτσι. Να κατακτήσει το Super Cup. Όπως είχαμε πει και με τον πρόεδρο τον κύριο Τερμετζή, πέτυχε κάτι σπουδαίο με τη δική μου λογική, με το δικό μου μυαλό, να το πω έτσι, απέναντι σε δύσκολες συνθήκες. Ξέρουμε πως δύσκολες είναι οι συνθήκες, οι καιρικές. Τι μπορούμε να περιμένουμε για τη φετινή σεζόν? Όπως το είπες, δεν είναι μια προσπάθεια ενός έτους. Αυτό έχει ξεκινήσει εδώ και μια δεκαετία. Έχουν περάσει προπονητές οι οποίοι έχουν αφήσει το λιθαράκι. Έχουν προσφέρει πάρα πολύ. Ο Σάκης ο Τερζής, ο Αναστασιάδης ο Βασίλης, ο Φώτης ο Χατζικυριάκου. Όλοι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έχουν περάσει εδώ μέσα έχουν αφήσει το στίγμα τους. Και νομίζω ότι, να μην ξεχάσω και αδικήσω κάποιον από τους προπονητές οι οποίοι έχουν περάσει, έχουν βοηθήσει τα παιδιά αυτά να φτάσουν σε ένα υψηλό επίπεδο. Και νομίζω ότι βάσει χρόνου και χρονοδιαγράμματος είναι λογικό ότι αυτά τα παιδιά κάποια στιγμή, όταν δουλεύουν κάθε χρόνο με προπονητές οι οποίοι προσφέρουν στην ομάδα και έχουν στόχο να βοηθήσουν τους ποδοσφαιριστές, ήταν φυσικό επακόλουθο να φτάσουμε σε ένα επίπεδο υψηλό και μέσα από βελτίωση κάποιων λεπτομεριών να μπορεί να διεκδικήσει η ομάδα τρόπαια. Για κάποια χρόνια χάναμε τα τρόπαια στο ελάχιστο για λεπτομέρειες. Έχουν χαθεί οι τελικοί, έχουμε χάσει κάποιο πρωτάθλημα το οποίο έχει διακοπεί τότε με το περίοδο COVID. Νομίζω ότι ήρθε και αυτή η εποχή να χαρούμε κι εμείς να πάρουμε κάποιο πρωτάθλημα. Περσινής δεν ήμουν εγώ, ήταν ο Μπάμπης ο Καζεπίδης, καταξιωμένος προπονητής. Βοήθησε και αυτός στα μέγιστα να παρουσιάσει την ομάδα ανταγωνιστική. Είχε μια πάρα πολύ καλή παρουσία και νομίζω ότι η βάση υπάρχει για να μπορέσουμε να βάλουμε κι εμείς κάποιο λιθαράκι ακόμα για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε και τους επόμενους στόχους οι οποίοι θα τεθούν μπροστά στην ομάδα. Φέτος επέστρεψες, είναι πνευματικά έτοιμη η ομάδα για να διεκδικήσει κάτι τη φετινή σεζόν, μια και στο πρωτάθλημα πλέον έχουμε και τη Δόξα Δράμας, έτσι? Ναι, εντάξει, ότι δεν είναι μόνο η Δόξα Δράμας, από τη στιγμή που είναι και ο Πατραμαϊκός. Το μεγάλο όνομα. Και είναι και η Δόξα Δράμας, δεν το συζητάμε. Είναι λυπηρό να αγωνίζεται αυτή η ομάδα σε τοπικά πρωταθλήματα. Είναι μια ομάδα η οποία είναι κόσμημα και είναι όλοι στον νομό όταν φτάνουμε να μιλάμε για Δόξα Δράμας. Και για τον Πατραμαϊκό είναι πάρα πολύ μεγάλο σωματείο και ο Πατραμαϊκός. Θα τον βάλω ότι είναι από τα σωματεία τα οποία δεν πρέπει να αγωνίζονται στα τοπικά πρωταθλήματα. Από τη στιγμή που συμμετέχουν στο πρωτάθλημα, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να κοιτάξουμε την ομάδα, να προσπαθήσουμε να είμαστε όσο ανταγωνιστικοί γίνεται και από εκεί πέρα μέσα από την μεθοδολογία και μέσα από την δουλειά η οποία υπάρχει,
να προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο συγκεντρωμένοι γίνεται και να κοιτάμε παιχνίδι με το παιχνίδι, να μπορέσουμε να είμαστε κοντά σε αυτό το οποίο οραματίζει το κάθε ποδοσφαιριστής, κάθε φιλάθλος και κάθε παράγοντας της ομάδας. Βλέπουμε ότι γίνεται διδασκαλία πριν από την προπόνηση. Βλέπουμε ότι έχει κάποια συστήματα τα οποία καταγράφει τους ποδοσφαιριστές, κινήσεις τους, πράγματα τα οποία είναι σχετικά πρωτόγνωρα. Μάλλον ξέρω εσένα και τον Βασίλη Σαρακασίδη. Ναι, αυτά τα πράγματα νομίζω ότι οι ποδοσφαιριστές θέλουν να έχουν ένα κίνητρο παραπάνω, να αποδώσουν. Πρέπει να ελέγχονται όλα τα δεδομένα τα οποία παίρνουν από τους ποδοσφαιριστές από τις προπονήσεις. Πρέπει να τσεκάρονται, πρέπει να αξιολογούνται για να μπορούμε να έχουμε κάποια βελτίωση και να μπορέσουμε να διορθώσουμε κάποια από αυτά τα κακό κείμενα τα οποία ανιχνεύονται σε κάθε προπόνηση και να μην έχουμε και για πρόληψη τραυματισμών και για βελτίωση τακτικής κατάστασης που αντιμετωπίζουμε σε κάθε παιχνίδι. Και νομίζω ότι όλοι οι προπονητές πρέπει να το δουν με αυτή την ματιά. Για άμα θέλουμε να έχουμε ένα ποδόσφαιρο και να μην είμαστε όπως τα τελευταία χρόνια και να λέμε ο νομός Δράμας δεν έχει κάποια ομάδα, ευτυχώς είναι νέα μισός και δεν έχει στα εθνικά πρωταθλήματα. Άρα έχουμε και ένα μερίδιο κι εμείς να μπορέσουμε να βελτιώσουμε την εικόνα του δραμηνού ποδοσφαίρου και να υπάρχει και αποτέλεσμα, όχι μόνο εντυπώσεις. Το θέμα είναι να έχουμε και αποτελέσματα. Όχι μόνο τις εντυπώσεις όπως είπες, Αντώνη. Πρέπει να έχουμε και αποτελέσματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Να ευχαριστήσω και εγώ και εσένα και τον Σπύρο. Καλή σεζόν με υγεία σε όλους τους αθλητές, σε όλες τις ποδοσφαιρικές ομάδες, σε όλους τους παράγοντες, σε όλους τους διαιτητές. Και μέσα από αυτό το οποίο κάνουμε εμείς να μπορέσουμε να φέρουμε λίγη χαρά στον απλό φιλάθλο και να αλλάξει την καθημερινότητα, γιατί βλέπουμε τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν η κοινωνία μας είναι πάρα πολλά και νομίζω ότι είμαστε από τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουμε να προσθέσει ένα χαμόγελο και μια χαρά σε οποιονδήποτε αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα. Ευχαριστώ, Λευτέρη, να είσαι καλά.